Να δούμε τώρα πώς αντέδρασε η ουκρανική πλευρά στις δηλώσεις Τσαβούσογλου Λαυρόφ. Έχουμε συνδεθεί με την απεσταλμένη του Όπεν στην Ουκρανία, Δαμαντία Λιόλιου. Καλησπέρα, Δαμαντία. Οι δηλώσεις ήταν τόσο για την επισιτιστική κρίση, όσο και το αν έφτασε ο καιρός για τις διαπραγματεύσεις για τερματισμό του πολέμου. Καλησπέρα, Ματίνα, από το Κίεβο. Η Ουκρανία δεν πιστεύει τις υποσχέσεις του Σεργέη Λαυρόφ, του Υπουργού Εξωτερικών της Ρωσίας, ως προς την παροχή εγγύησεων ασφαλείας, έτσι ώστε τα πλοία που προορίζονται προς τα λιμάνια της Ουκρανίας, της Νότιας Ουκρανίας, να μπορούν να φτάσουν εκεί με ασφάλεια μετά από την αποναρκοθέτηση των παράκτιων περιοχών. Μάλιστα, ο Ολέγ Νικολέγκο, εκπρόσωπος τύπου του Υπουργείου Άμυνας της Ουκρανίας, ανέφερε και εξέφρασε την αβεβαιότητά του ότι μπορεί οι διάδρομοι αυτοί να χρησιμοποιηθούν για τις επιθέσεις και για πολεμικούς σκοπούς από την μεριά της Ρωσίας. Μάλιστα, ίδιος χαρακτήρισε τα λόγια του Σεργέη Λαυρόφ ως κενά περιεχομένου και, όπως είπε, η θέση της Ουκρανίας είναι σαφής ως προς τα λιμάνια. Το πρώτο που ζητάει η χώρα είναι στρατιωτικό εξοπλισμό εκεί στη συγκεκριμένη περιοχή, ώστε να μπορέσουν να υπάρχουν αντίστοιχη προστασία των πλοίων που προσεγγίζουν την περιοχή, όπως και την αποστολή πολεμικού ναυτικού, ώστε να υπάρχει η ασφάλεια στους εξαγωγικούς διαδρόμους προς την Μαύρη Θάλασσα, ενώ είπε ότι δεν θα επιτρέψουν στη Ρωσία ώστε να πραγματοποιεί επιθέσεις προς την Νότια Ουκρανία. Την ίδια ώρα, ως προς τις ειρηνευτικές συνομιλίες, ο Υπουργός Εξωτερικών της Ουκρανίας, ο Κουλέμπα, ανέφερε χαρακτηριστικά ότι δεν μπορούν να γίνονται διαπραγματεύσεις και συνομιλίες μεταξύ της Τουρκίας και της Ρωσίας και να μην τις αποδέχεται η Ουκρανία, καθώς είναι σαν να συνομιλούν πίσω από την πλάτη της σε ένα τέτοιο σοβαρό ζήτημα και πολύ ο πόλεμος θα δημιουργεί μια κρίσιμη και δύσκολη κατάσταση. Ωστόσο, δεν πιέζονται ιδιαίτερα από τις καταστάσεις, διότι ελέγχουν τα πράγματα. Τέλος, ως προς το πεδίο, Ματίνα, πρέπει να σου αναφέρω ότι πριν από λίγο ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Άμυνας της Ουκρανίας, ο Αλεξάνδρ Μοτιουζάνικ, ανέφερε πως έχουμε ενίσχυση των ρωσικών δυνάμεων σε δύο σημεία. Πρόκειται για την Ζαπορίζια, όπου έχουμε ενίσχυση των βάσεων και των σημείων βολής, όπως και στο Χάρκοβο, με τη συγκέντρωση περισσότερων ομάδων από τα ρωσικά στρατεύματα. Μάλιστα. Δαμαντία, να σε ευχαριστήσουμε πολύ.